καλωσορίσω στο Πολιτιστικό Κέντρο Γ και Χ Κρασά. Είναι χαρά μας που είστε εδώ. Είναι η δεύτερη εκδήλωση που διοργανώνει η Εταιρεία Κοινωνικού Προβληματισμού. Η δεύτερη, η πρώτη έγινε με πολλή επιτυχία, ήταν το προσφυγικό. Το δεύτερο θέμα είναι η παιδεία, όπως ξέρετε. Και το θέμα αυτό, την παιδεία, θα τη συζητήσουμε σήμερα με δύο ενότητες. Η πρώτη ενότητα θα έχει 4 ομιλητές, θα υπάρχει διάλειμμα στο μέσον και η δεύτερη ενότητα θα έχει επίσης άλλους 4 ομιλητές. Το πιο ενδιαφέρον κομμάτι για μένα, και νομίζω θα συμφωνούν οι περισσότεροι από εσάς, είναι ότι στο τέλος της δεύτερης ενότητας θα υπάρχει συζήτηση με εσάς, συζήτηση με το κοινό. Είχαμε τη χαρά να έχουμε την τηλεόραση, την 4Ε, η οποία θα πάρει όλο το κομμάτι, όλες τις συζητήσεις και θα μπορέσουμε στο τέλος, θα προσπαθήσουμε τουλάχιστον, να βγάλουμε και ένα βιβλιαράκι με ό,τι πιο συγκεκριμένο και ό,τι πιο ενδιαφέρον υπήρξε από τις 8 αυτές εισηγήσεις. Άρα έχουμε 4 εισηγήσεις στην πρώτη ενότητα. Η πρώτη εισήγηση είναι η εισήγηση του αντιστρατήγου, του επίτιμου διοικητού του 3ου Σώματος Στρατού, του κυρίου Ιωάννη Ζούκα. Παρακαλείται ο στρατηγός να έρθει. Ο στρατηγός θα μιλήσει και το θέμα που θα επεξεργαστεί, νομίζω είναι πολύ ενδιαφέρον, είναι οι επισημάσεις για την παιδεία από έναν μέσο πολίτη. Δηλαδή αυτή τη στιγμή δεν φωνάζουμε τον στρατηγό, φωνάζουμε έναν άνθρωπο, έναν οικογενειάρχη, ο οποίος είχε παιδιά, τα μεγάλωσε κτλ. Και θέλουμε να μας πει μέσα σε 10-15 λεπτά ποια ήταν η εμπειρία του από την παιδεία αυτή, ποια ήταν τα προβλήματα που είδε, τι νομίζει ότι πρέπει να μαζέψουμε από κάτω και να το συζητήσουμε και να το αλλάξουμε. Στρατηγέ μου, ζητώ συγγνώμη, πριν ξεκινήσουμε με την πρώτη ενότητα, θέλω να καλέσω τον κύριο Καρακοστάνο, ο οποίος είναι πρόεδρος της εταιρείας μας, για να μας κάνει μια προσφώνηση, να μας πει ορισμένα πράγματα και να επίσης προσφωνήσει τους καλεσμένους μας. Κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους για την παρουσία σας. Να ξεκινήσω όμως με την παρουσία της Εκκλησίας. Ο πατήρ Νέστορ εκπροσωπεί τον Παναγιώτατο Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης κύριο Άνθιμο. Είναι μαζί μας και ο πατήρ Χαράλαμπος, τον ευχαριστώ. Επιτρέψτε μου να μείνω εδώ μόνον, θεωρώντας ότι αυτή η προσπάθεια, η οποία ξεκίνησε με τον τίτλο «Ομάδα Εθνικού Προβληματισμού» και έκανε αυτή την ωραία εκδήλωση στον ίδιο αυτόν χώρο πέρσι, μετονομάστηκε σε ελληνική εταιρεία, είναι το διάδοχο σχήμα κοινωνικού προβληματισμού και παρέμβασης και στοχεύει στην δημοσιοποίηση προτάσεων από αυτήν την αριστήν την ομάδα των 25 διακεκριμένων Θεσσαλονικαίων που θα βοηθήσουν την υπέρβαση της κρίσης στην δύσκολη αυτή φάση της πατρίδας μας. Θα μου επιτρέψετε να πω λίγα λόγια. Πρώτον, να ευχαριστήσω την ομάδα των καθηγητών που όλοι μαζί διαμορφώσαμε αυτό το κείμενο το οποίο δείχνει τη σκοπιμότητα αυτής της ημερίδας. Να πω πολλά ευχαριστώ στο Κέντρο Κρασά, το οποίο εκτός από το ότι ο κύριος Κρασάς ο καθηγητής είναι και αντιπρόεδρος μας χορηγεί δωρεάν αυτόν τον υπέροχο χώρο που είναι και η έδρα μας και την κυρία Άννα, την γραμματέα, κυρία Άννα Γιαλατζή, η οποία μας δίνει την γραμματιακή υποστήριξη. Να πω ότι έχουμε εκλεκτή ενημερωτική υποστήριξη από τον συνάδελφό μας, τον δημοσιογράφο τον Χρήστο τον Καραγιαννόπουλο, και βέβαια να ευχαριστήσω όλους τους ομιλητές που έσπευσαν να αποδεχθούν την πρόσκλησή μας. Μία από τις σοβαρές πτυχές της πολύπλευρης κρίσης που διέρχεται η ελληνική κοινωνία αφορά την παιδεία και το εκπαιδευτικό μας σύστημα. Τα προβλήματα της παιδείας τις τελευταίες δεκαετίες πιθανότατα συνέβαλαν στη δημιουργία μιας κρίσης του αξιακού μας συστήματος, η οποία με τη σειρά της οδήγησε σε κρίση της πολιτικής και των θεσμών, με κορύφωση τελικά την οικονομική κρίση που εδώ και 7 χρόνια έχει αποδιοργανώσει την χώρα και την κοινωνία μας, ανατρέποντας ή απειλώντας βασικά κεκτημένα του αστικού μας πολιτισμού. Τα προβλήματα στην ελληνική εκπαίδευση είναι πολλά και διαχρονικά.
αλλά η αποτελεσματική αντιμετώπιση τους μπορεί να συμβάλλει σημαντικά, σε βάθος χρόνου βέβαια, στην υπέρβαση της κρίσης μέσα από την αξιοποίηση και ανάπτυξη του ανθρώπινου δυναμικού της χώρας μας, που αποτελεί ένα από τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα στον ευρωπαϊκό και διεθνή ανταγωνισμό. Καλωσορίζω και την κυρία Βίκη Εφταξά, η οποία είναι πρώην Γενική Γραμματεύς της Αποκεντρωμένης Κρατικής Διοίκησης Υπήρου και Δυτικής Μακεδονίας και σήμερα προεδρεύει της Νομαρχιακής της Νέας Δημοκρατίας, της δικού σας επιτροπής σε επίπεδο νομού. Η ημερίδα που διοργανώνει η εταιρεία μας δεν φιλοδοξεί βέβαια να αναλύσει διεξοδικά τα πολλά ανοιχτά θέματα που αφορούν την παιδεία σήμερα, στοχεύει όμως να αναδείξει σε αδρές γραμμές τις σοβαρότερες δυσλειτουργίες και παθογένειες του εκπαιδευτικού μας συστήματος και της παρεχόμενης παιδείας και στις τρεις βαθμίδες της εκπαίδευσης. Ταυτόχρονα επιδιώκει να προτείνει κάποιες θεμελιώδεις βελτιωτικές αλλαγές, οι οποίες θα συμβάλλουν στην ουσιαστικοποίηση, στον αληθή εξυγχρονισμό και στη γενίκευση της παροχής γνώσης και παιδείας στον ελληνικό λαό, με στόχο οι σημερινοί μαθητές να γίνουν αύριο ολοκληρωμένες προσωπικότητες που θα βοηθήσουν το κοινωνικό σύνολο να ξεπεράσει τα εγγενή του προβλήματα. Η παιδεία η οποία παρέχεται τόσο από το εκπαιδευτικό σύστημα όσο και από άλλους κοινωνικούς φορείς, οικογένεια, εκκλησία, σύστημα ενημέρωσης, ιδιωτικό και δημόσιο, ποικίλους εκπαιδευτικούς και πολιτιστικούς φορείς, συνδέεται και καθορίζει όλες τις καταστάσεις της ανθρώπινης ζωής. Το περιεχόμενο και την ποιότητα της καθημερινότητάς μας, την υγεία μας, το περιβάλλον και τη χρήση του, το επίπεδο και την αποτελεσματικότητα της πολιτικής διαδικασίας, την πνευματικότητα και τις αναζητήσεις του ανθρώπου, την επιστημονική γνώση και την έρευνα και βέβαια την τέχνη και τον πολιτισμό. Άρα η παιδεία με το πολύπλευρο αυτό περιεχόμενο και νόημά της αποτελεί καθοριστικό στοιχείο της ανθρώπινης υπόστασης ατομικά και συλλογικά. Μερικά βασικά ζητήματα και διλήμματα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε σχετικά με την παιδεία είναι και τα εξής. Ποια η σχέση του εκπαιδευτικού μας συστήματος με τους ποικίλους ιδεολογικούς προβληματισμούς, τις ιδεολογίες? Ποια η σχέση της εκπαιδευτικής διαδικασίας με το έθνος, την εθνική ταυτότητα, τον ελληνικό πολιτισμό και τις εθνικές και θρησκευτικές μας παραδόσεις? Πώς το ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα θα συνυπάρξει με τα εκπαιδευτικά συστήματα των άλλων λαών σε περιφερειακό, ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο, στην σύγχρονη διεθνοποιημένη πραγματικότητα? Ποια η σχέση και ο ρόλος της παιδείας ως εγκύκλειας μόρφωσης και πνευματικής καλλιέργειας, αφενός με την απόκτηση επαγγελματικών γνώσεων, ικανοτήτων, αφενός με την απόκτηση των επαγγελματικών γνώσεων, ικανοτήτων και δεξιοτήτων, αφετέρου? Ποιος ο ρόλος και οι υποχρεώσεις του κράτους ως προς την παροχή παιδείας στους πολίτες του, που καθιερώνεται και συνταγματικά στο άρθρο 16 παράγραφος 2 του Συντάγματος? Αντίστοιχα, ποιος ο ρόλος, τα όρια και οι προϋποθέσεις της εκπαιδευτικής δράσης ιδιωτικών φορέων? Ποιο το απαραίτητο επίπεδο στις υποδομές και στην κρατική οικονομική ενίσχυση της δημόσιας εκπαίδευσης, που επίσης το Σύνταγμα επιβάλλει στην τρίτη παράγραφο του άρθρου 16? Πώς πρέπει να γίνεται η επιλογή, εξέλιξη και ανανέωση του διδακτικού προσωπικού της εκπαίδευσης και ποιες οι σύγχρονες ανάγκες για επιμόρφωση και διαβίου εκπαίδευσή του? Ποιοι οι μηχανισμοί και οι τεχνικές απόκτησης και μετάδοσης της γνώσης? Ποιος ο ρόλος της αριστείας ως δυναμικού στοιχείου στην λειτουργία του εκπαιδευτικού συστήματος? Επιπλέον, θεμελιώδη ζητήματα της εκπαίδευσης και της παιδείας αποτελούν τα σχολικά εγχειρίδια. Θα ακούσουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα, πιστεύω, εισήγηση. Δεύτερον, ο τρόπος πρόσβασης στην ανώτατη εκπαίδευση. Πολύ τυραννισμένο θέμα. Μπορούν τα ΑΕΗ και τα ΤΕΗ να ανταποκριθούν σε μια καθολική εισαγωγή των αποφύτων λυκείων που επιθυμούν να σπουδάσουν και με ποιες προϋποθέσεις? Θεσμοθέτηση μη κρατικών ΑΕΗ και ΤΕΗ και ο ανταγωνισμός τους με τα δημόσια αντίστοιχα ιδρύματα. Ποιες οι ανάγκες της οικονομίας για πτυχιούχους τριτοβάθμιας εκπαίδευσης? Τους χρειαζόμαστε όλους αυτούς. Και ποιες οι ανάγκες για πτυχιούχους τεχνικής και επαγγελματικής κατάρτισης? Ποια η σχέση των ΤΕΗ με τα ΑΕΗ ως προς τα επαγγελματικά δικαιώματα των πτυχιούχων τους, των πρώτων, καθώς και τις μεταπτυχιακές σπουδές τους? Ποια η σχέση της πολιτικής
με το εκπαιδευτικό σύστημα. Οι παθογένειες της εκπαίδευσης είναι πολλές. Εντοπίζω μερικές. Φαινόμενα χαλαρότητας και διασπάθησης του χρόνου των σπουδών, ιδίως στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και το φαινόμενο των αιώνιων φοιτητών. Φαινόμενα βίας από μειοψηφίες, καταλήψεις κτηρίων, παρεμπόδιση των λειτουργιών των ΑΕΗ ή ακόμη και των σχολείων. Σε παράβαση της παραγράφου 2 του άρθρου 16 του Συντάγματος. Τρίτον, χρήση των χώρων των ΑΕΗ για παράνομες ενέργειες. Στρεβλή και καταχρηστική εφαρμογή της έννοιας του πανεπιστημιακού ασύλου. Ελλειπής αυτονομία και αυτοδιοίκηση των ΑΕΗ σε συνδυασμό με διαρκώς μειούμενη κρατική επιχορήγηση που δημιουργούν πραγματικά συνθήκες οικονομικής και λειτουργικής ασφυξίας. Μείωση του διδακτικού προσωπικού σε αντίθεση με την αύξηση του αριθμού των φοιτητών αλλά και των αιωνίων φοιτητών. Περισσότεροι από 330.000 είναι σήμερα στα ΑΕΗ και τα ΤΕΗ. Το δραματικό φαινόμενο της μετανάστευσης πτυχιούχων λόγω της οικονομικής κρίσης και της ανεργίας που αποτελεί μια παθογένεια που αν συνεχιστεί και δεν αναστραφεί θα έχει καταλυτικές, καταστροφικές επιπτώσεις στην οικονομία, στο κράτος και στο μέλλον του λαού μας. Θα τελειώσω τη μικρή μου αυτή εισαγωγή στην ημερίδα με τη φράση πρόσφατη της Ελένης Γλίκατζη Αρβελέρ, η οποία τόνισε η παιδεία είναι το μόνο αντίδοτο στην κρίση και ξεκινά από το σπίτι μας. Θα πρόσθετα δε εγώ ότι η παιδεία είναι ο μόνος τρόπος υπέρβασης των πολλών αδιεξόδων του σύγχρονου κόσμου μας. Θα σταματήσω εδώ για να είμαστε πιστοί στους χρόνους που έχουμε θέσει και θα καλέσω τους έμπειρους συζητητές μας με τη βεβαιότητα ότι θα τοποθετηθούν στα παραπάνω αλλά και σε άλλα ζητήματα της δικής τους επιλογής με στόχο την διαμόρφωση ορισμένων θεμελιωδών διαπιστώσεων και προτάσεων προς την πολιτεία και την κοινωνία, τις οποίες στη συνέχεια η Ελληνική Εταιρεία Κοινωνικού Προβληματισμού και Παρέμβασης, εκπληρώνοντας τον καταστατικό της σκοπό, θα μεταφέρει και θα ζητήσει την θέση των θεσμών της πολιτείας, ζυμώνοντας και την κοινωνία πάνω στα μεγάλα ζητήματα που σήμερα θα εκτεθούν ενώπιον σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Παροσιολογιότατε, πατέρα Χαράλαμπε, κύριε Πρόεδρε, επίσημοι προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι, ο ομιλών δεν είναι ούτε ακαδημαϊκός δάσκαλος, ούτε εκπαιδευτικός μέσης στοιχειώδους εκπαιδεύσεως. Είναι ένας μέσος πολίτης. Είναι ένας πολίτης ο οποίος όμως, όπως όλοι οι Έλληνες πολίτες, ενδιαφέρονται για τα τεκτενόμενα στην παιδεία μας. Και ενδιαφέρονται γιατί, όπως γνωρίζετε, ο Έλληνας πολίτης είναι αυτός που επομίζεται τις πολύ σημαντικές δαπάνες που διατίθενται κάθε χρόνο για την παιδεία. Είναι αυτός που στέλνει τα παιδιά του στη στοιχειώδη μέση και ανώτατη εκπαίδευση και έχει απέτηση να παραχθούν στα παιδιά τους οι επαρκείς εκείνες γνώσεις και εμπειρίες για να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις της ζωής. Είναι ο Έλληνας πολίτης αυτός ο οποίος ενδιαφέρεται μέσω της παιδείας να παραχθεί το ανθρώπινο εκείνο δυναμικό με επάρκεια γνώσεων και αργότερα και εμπειριών, ώστε να στελεχώσει αποτελεσματικά την κεντρική πολιτική σκηνή, τη δημόσια διοίκηση, την τοπική αυτοδιοίκηση, την περιφερειακή αυτοδιοίκηση, τις επιχειρήσεις, την ελεύθερη αγορά, να αποτελέσει τη βάση κάθε προόδου αυτού του τόπου. Έχει λοιπόν λόγους ο μέσος πολίτης να ενδιαφέρεται για την παιδεία, να ζητά ενημέρωση, να πληροφορείται και όπου μπορεί να επηρεάζει καταστάσεις. Ατυχώς βέβαια για τον μέσο πολίτη η πληροφόρηση προέρχεται κατά βάση από τα μέσα ενημέρωσης και συμπληρώνεται από τα ακούσματα που έχει από τα παιδιά του, επιπλέον από τις επαφές που έχει με συγγενείς και φίλους που σχετίζονται με την εκπαίδευση και τέλος από τις επίσημες ανακοινώσεις που κάνει είτε η πολιτεία είτε οι παράγοντες της παιδείας στη χώρα. Έχοντας αυτά υπόψη, θα ξεκινήσουμε κάποιες επισημάνσεις για την παιδεία. Κυρίες και κύριοι, με τα πολεμικά στην Ελλάδα, είτε από τα 1949 και μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 80, ο επιθεωρητής της στοιχειώδους και μέσης εκπαίδευσης ήταν ένας κέραιος θεσμός με πολύ θετική επίδραση στην εξέλιξη και την πρόοδο της παιδείας μας. Ο επιθεωρητής
ήταν αυτός ο οποίος με μικρή προειδοποίηση και καθόλου προειδοποίηση επιθεωρούσε τους δασκάλους του δημοτικού και τους καθηγητάς του γυμνασίου και του λυκείου. Αρχικά το γυμνασίου, όταν ήταν εξατάξιο το γυμνάσιο. Επιθεωρούσε το έργο τους. Στη συνέχεια, συνεργαζόμενος είτε με το διευθυντή του σχολείου είτε με το γυμνασιάρχη και το λυκειάρχη, συνέτασε την έκθεση αξιολόγησης του εκπαιδευτικού. Και η έκθεση αξιολόγησης ήταν κάτι ιδιαίτερα σημαντικό για τον εκπαιδευτικό, αφού η έκθεση αυτή θα αποτελούσε τη βάση για οποιαδήποτε βαθμολογική προαγωγή του δασκάλου ή του καθηγητού. Επιπλέον, με βάση την έκθεση θα μπορούσε να ζητήσει μετάθεση και να ενισχυθεί με μόρια η μετάθεση, το αίτημα της μετάθεσης του εκπαιδευτικού. Κάτι ιδιαίτερα σημαντικό, αφού γνωρίζουμε ότι κατά βάση οι εκπαιδευτικοί μας ξεκινάνε από πολύ απομακρυσμένες περιοχές, είναι διοριζόμενοι και κινούνται εν συνεχεία προς τους τόπους συμφερόντων τους με μετάθεση. Επιπλέον η βαθμολογία ήταν αυτή που επηρέαζε την ανάληψη ή όχι διευθυντικών καθηκόντων τόσο από τους δασκάλους όσο και από τους καθηγητές της μέσης εκπαίδευσης. Βεβαίως υπήρξαν και κάποιες ακρότητες και στον τρόπο της επιθεώρησης και στη βαθμολογία. Κυρίως οφείλοντας στο γεγονός ότι οι επιλεγόμενοι κάθε φορά επιθεωρητές δεν είχαν τα απαραίτητα προσόντα ή την αντικειμενική αντίληψη. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ο θεσμός ήταν κάτι το άσχημο. Απέναντίας ήταν αυτός που προσέδιδε ιδιαίτερη παραγωγική σημασία στην παιδεία μας. Και μάλιστα στην παιδεία της στοιχειώδους και της μέσης βαθμίδος. Μετά τη μεταπολίτευση είχαμε ένα φαινόμενο στον χώρο της παιδείας. Το ζήσαμε εμείς οι πολίτες. Το εξής. Αυτοί που ιδεολογικοπολιτικά οι εκπαιδευτικοί τάσσονται υπέρ της εξίσωσης των πάντων προς τα κάτω, θέλησαν και την εξίσωση των δασκάλων και των καθηγητών προς τα κάτω. Δεν ήθελαν να βλέπουν δασκάλους και καθηγητές οι οποίοι να αναλαμβάνουν, να παίρνουν σημαντική βαθμολογία, με την οποία βαθμολογία να διεκδικούν μεταθέσεις, με την οποία βαθμολογία να διεκδικούν προαγωγές και κατά συνέπεια βελτίωση της οικονομικής τους κατάστασης. Ή με βάση τη βαθμολογία και άλλα προσόντα να αναλαμβάνουν διευθυντικά καθήκοντα. Άρχισαν λοιπόν να αντιμάχονται το θεσμό του επιθεωρητού τα συγκεκριμένα άτομα. Λίγο αργότερα στα άτομα αυτά προσθέθηκε και μια άλλη κατηγορία εκπαιδευτικών. Αυτοί οι οποίοι ήταν πολύ χαμηλής απόδοσης και οι οποίοι απέδιδαν την επαγγελματική τους κακοδαιμονία, ξέρετε πού? Στο ότι ο επιθεωρητής τους αδικούσε. Στο ότι ο επιθεωρητής προερχόμενος από συγκεκριμένη πολιτική παράταξη ήταν αντίθετο στο έργο τους και τους βαθμολογούσε με χαμηλή βαθμολογία. Οι δύο αυτοί χώροι εκπαιδευτικών στα τέλη της δεκαετίας του 70 και στις αρχές της δεκαετίας του 80 είχαν κάνει σημαία την κατάργηση του επιθεωρητή, διότι δεν έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει κατά τη δική τους αντίληψη. Και απέτρεπε το σημαντικότερο, την προς τα κάτω εξίσωση των εκπαιδευτικών. Ατυχώς τα 1981 ή ευτυχώς, δικαίωμα του καθενός να επιλέξει, είχαμε μια πολύ σημαντική πολιτική αλλαγή στην Ελλάδα. Το λαϊκίστικο στοιχείο ήταν πολύ ανεβασμένο τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Αποτέλεσμα, αυτές οι δύο κατηγορίες εκπαιδευτικών που δεν ήθελαν τον επιθεωρητή έπεισαν την πολιτική ηγεσία, η οποία πολιτική ηγεσία προέβησε δύο νομοθετικές πράξεις. Η πρώτη από αυτές, καταργήθηκε ο επιθεωρητής στοιχειώδους και μέσης εκπαίδευσης. Η δεύτερη που ήρθε λίγο αργότερα ήταν η αποδέσμευση βαθμολογίου από μισθολόγιο. Αυτό εσήμενε ότι δάσκαλοι και καθηγητές μέσης εκπαίδευσης δεν επιθεωρούνταν ποτέ, δεν αξιολογούνταν ποτέ και δεν είχαν λόγους να καταβάλουν σημαντική προσπάθεια, αφού η οικονομική τους εξέλιξη στηρίζονταν μόνο στα χρόνια υπηρεσίας και δεν επηρεαζόταν από την επαγγελματική τους επίδοση. Δεν είχαμε καταλάβει και οι εκπαιδευτικοί, αλλά πολύ περισσότερο εμείς οι μέσοι πολίτες, τη ζημιά επρόκειτο να προκληθεί εξαιτίας αυτών των δύο νομοθετημάτων. Τα αποτελέσματα τα είδαμε σταδιακά και κάθε μέρα γινόταν μεγαλύτερα.
Ισχυρίστηκε η πολιτεία ότι αντικατέστησα τους επιθεωρητάς με τους συμβούλους, έναν άλλο θεσμό ο οποίος δεν είχε ούτε ελεγκτικό έργο επί των δασκάλων και καθηγητών, ούτε πολύ περισσότερο δεν τους αξιολογούσε. Τελικά κατέληξε ένας υποβαθμισμένος θεσμός με ελάχιστη συμβολή στην παιδεία επί των, τόσο την περίοδο που καθιερώθηκε όσο και αργότερα και μέχρι τις μέρες μας. Πάντως η κατάργηση του επιθεωρητού που έφερε την κατάργηση της αξιολόγησης και η αποδέσμευση μισθολογίου από βαθμολόγιο είχε τις εξής εν συντομία συνέπειες. Δεν είχε κανένα κίνητρο ο δάσκαλος και ο καθηγητής πλέον να ασχοληθεί έντονα με το έργο του. Το πιο σημαντικό που το κατάλαβαν μόνον όσοι ασχολούνταν με την παιδεία. Όσο υπήρχε ο επιθεωρητής και η αξιολόγηση, τόσο ο διευθυντής του σχολείου, όσο και ο γυμνασιάρχης και ο λυκειάρχης είχαν ένα σημαντικό όπλο για να επιβάλλονται στο προσωπικό τους, στους δασκάλους και τους καθηγητές. Την αξιολόγηση την οποία έκαναν, διότι η αξιολόγηση γινόταν κατά ένα μέρος από τον διευθυντή ή γυμνασιάρχη και λυκειάρχη και κατά το άλλο μέρος από τον επιθεωρητή. Μη έχοντος του διευθυντού ή γυμνασιάρχου αυτό το όπλο της αξιολόγησης, δεν είχε καμία εξουσία και δεν έχει σήμερα καμία εξουσία επί των υφισταμένων των δασκάλων και καθηγητών. Όσοι έχουμε σπουδάσει ηγεσία και διοίκηση, ξέρουμε ότι δεν νοείται προϊστάμενος χωρίς εξουσία επί των υφισταμένων του. Μάλιστα δε, αν πέσει ο προϊστάμενος και σε υφισταμένους οι οποίοι να είναι αγενείς ή πιο χειρότερα με αυξημένο θράσος, κινδυνεύει και με γελιοποίηση. Με βασικό αίτιο τα δύο νομοθετήματα που προανέφερα, η ζημιά στην στοιχειώδη και μέση εκπαίδευση επεκτάθηκε. Επεκράτησε η ίσονα προσπάθεια στο χώρο τόσο του δημοτικού όσο και του γυμνασίου και λυκείου. Και αυτό γιατί οι παράγοντες που θα έφεραν την πρόοδο ή θα συνέχιζαν τη μέχρι τότε θετική πορεία της παιδείας δεν είχαν κίνητρο να ασχοληθούν. Δεν θα πω ότι εξέλιπαν οι ευαίσθητοι και οι ευσυνείδητοι δάσκαλοι και καθηγητές μέσης εκπαιδεύσεως. Πλην όμως, εισερχόμενοι στην εκπαίδευση οι νεοδιοριζόμενοι βρίσκονταν στο χώρο ενός πνεύματος και μιας νοοτροπίας που δεν τους επέτρεπε να κάνουν κάτι διαφορετικό. Και αν κάποιοι επιχειρούσαν να κάνουν κάτι παραπάνω από την ίσονα προσπάθεια, ήταν καταδικασμένοι από το περιβάλλον, γιατί χαλούσαν την πιάτσα. Το αποτέλεσμα άρχισε να φαίνεται αμέσως στα παιδιά μας. Οι επιδόσεις που είχαν τα παιδιά μας λόγω του πνεύματος και της νοοτροπίας που αναπτύχθηκε στο δημοτικό και στο γυμνάσιο κάθε μέρα και έπεφτε προς τα κάτω. Τη ζούμε και σήμερα σε μεγαλύτερο βαθμό. Βλέπουμε ποιες είναι οι επιδόσεις στις εξετάσεις της Πίζας κάθε χρόνο. Η Ελλάδα κατέρχεται συνεχώς. Και δεν κατέρχεται απλώς συνεχώς. Σε ορισμένες περιπτώσεις η κάθοδος είναι και ραγδαία. Στο εσωτερικό του δημοτικού και του γυμνασίου και του λυκείου βλέπουμε μια ίσονα προσπάθεια. Απλώς οι δάσκαλοι και οι καθηγητές φοβούνται μην είναι τόσο αρνητική η παρουσία τους ώστε να επαναστατήσουν και να ξεσηκωθούν οι γονείς. Στα λύκεια ενδεχομένως φοβούνται και λίγο τους μαθητές οι οποίοι είναι πλέον κάποιας ηλικίας και μπορεί να δημιουργήσουν πρόβλημα. Κατά τα υπόλοιπα δεν έχει κανένα απολύτως κίνητρο τόσο ο δάσκαλος όσο και ο καθηγητής να δείξει σημαντικό ενδιαφέρον. Το παιδευτικό έργο της παιδείας μας έχει σχεδόν εξαλειφθεί. Το εκπαιδευτικό έργο έχει χαμηλώσει πάρα πολύ και φαίνεται, όπως είπα, από τις εξετάσεις στην Πίζα αλλά και από τις επιδόσεις που έχουν οι απόφοιτοι λυκείου στις κατέτος πανελλαδικές εξετάσεις. Το 2016, κυρίες και κύριοι, ακούστε κάτι συγκλονιστικό. Πέτυχαν και γίναν φοιτητές στην τριτοβάθμια εκπαίδευση άτομα τα οποία έπιασαν συνολική βαθμολογία, μέσο όρος βαθμολογίας 1,5 και αυτοί είναι φοιτητές τώρα στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Άριστα το 20, βάση το 10, αλλά στις πανελλαδικές εξετάσεις δεν υπάρχει βάση. Αντιλαμβανόμαστε ποια είναι η κατάντια σε κάποια έκταση. Έχουμε βέβαια και υψηλές βαθμολογίες. Στην ιατρική φερρυπίν εξακολουθεί να είναι η βάση περί το 19. Αυτό είναι αποτέλεσμα βέβαια των όσων μπόρεσε να δώσει το γυμνάσιο, λύκειο και το δημοτικό νωρίτερα, αλλά κυρίως
το φροντιστήριο. Φτάσαμε σε μια ακραία κατάσταση, η οποία κατάσταση χρήζει επανεγκατάστασης. Χρήζει αποκατάστασης. Υπάρχει και κάτι ιδιαίτερα όμως σημαντικό που το καταλαβαίνει η κοινωνία σήμερα. Ζώντας τα παιδιά μας για 12 συνεχή χρόνια στη στοιχειώδη και μέση εκπαίδευση, σε ένα περιβάλλον ίσονος προσπάθειας, εκεί όπου περνάνε τις περισσότερες ώρες της ημέρας τους ή όταν έρχονται στο σπίτι ασχολούνται με το δημοτικό, το γυμνάσιο και το λύκειο διαβάζοντας, σε περιβάλλον ίσονος προσπάθειας, όταν γίνονται 18 ετών και φεύγουν από αυτούς τους χώρους, έχουν ήδη αποκτήσει την νοοτροπία της ίσονος προσπάθειας. Τους λείπει τους νέους μας η ανταγωνιστικότητα και το βλέπουμε κάθε χρόνο όταν δημοσιεύεται η ανταγωνιστικότητα της χώρας μας, η οποία κάθε χρόνο και κατεβαίνει προς τα κάτω. Με βάση τα δημοσιευθέντα δε πρόσφατα στοιχεία, η Ελλάδα από πλευράς ανταγωνιστικότητας είναι πίσω από την Ποτσοάνα. Εκεί φτάσαμε, κύριοι. Τα αίτια: διαμορφώσαμε νέους με μη ανταγωνιστική νοοτροπία, οι οποίοι βγήκαν στην αγορά εργασίας στη συνέχεια και μετέφεραν αυτή την νοοτροπία στην ελληνική κοινωνία και στην παραγωγή. Οι προτάσεις μας για αποκατάσταση αυτής της ιδιαίτερα άσχημης κατάστασης, επανασύσταση του θεσμού του επιθεωρητού το δυνατόν συντομότερο, αλλά με αξιοκρατικότατη και διαφανή επιλογή αυτών, για να είναι αδιαμφισβήτητη. Επανασύσταση της διαδικασίας αξιολόγησης των δασκάλων και των καθηγητών μέσης εκπαιδεύσεως από δύο παράγοντες: το διευθυντή του σχολείου, το γυμνασιάρχη και το λυκειάρχη, και τον επιθεωρητή. Να αποκτήσει οντότητα και όπλο ο διευθυντής του σχολείου, ο γυμνασιάρχης και ο λυκειάρχης, για να μπορεί να επιβληθεί άνετα στους υφισταμένους του εκπαιδευτικούς. Τέλος, επανασύνδεση βαθμολογίου με μισθολόγιο. Όχι νηστεύσαντες και μη νηστεύσαντες, συμπληρώνοντας 2 χρόνια θητείας ως εκπαιδευτικοί, θα πάρουν προαγωγή και κατά συνέπεια θα αυξηθεί ο μισθός τους. Οι νηστεύσαντες, εφόσον έχουν την επίδοση που πρέπει και η οποία θα φαίνεται από τη βαθμολογία, θα προαχθούν και θα πάρουν τις οικονομικές απολαβές που χρειάζεται να πάρουν και πρόβλεψε η παιδεία μας. Να φύγω όμως επιτροχάδι να πάω σε μια δεύτερη επισήμανση. Κυρίες και κύριοι, τα τελευταία 20 χρόνια στην Ελλάδα γεννιούνται κάθε χρόνο κατά μέσο όρο 105.000 παιδιά. Ξεκινήσαμε από 125.000 το 2015 που κοινοποιήθηκαν, είναι τα τελευταία στοιχεία που κοινοποιήθηκαν, ήταν περίπου 92.000. Κατά μέσο όρο 105.000 παιδιά. Κάθε χρόνο πετυχαίνουν στις σχολές ανώτατες και ανώτερες από 72 σε 75.000 παιδιά. Επιπλέον, 4 έως 5.000 παιδιά κάθε χρόνο φεύγουν για σπουδές στην αλλοδαπή, ανώτατες. Δηλαδή, περίπου το 75% των νέων μας επιδιώκουν και πετυχαίνουν τελικά να μπουν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, να πάρουν την απαραίτητη κατάρτιση και να ασκήσουν στη συνέχεια, αυτή είναι η επιδίωξή τους, επάγγελμα συναφές με τις σπουδές που έχουν κάνει. Τι μας μένει? Μας μένει ένα περίπου 25% νέων, οι οποίοι αναπόφευκτα θα ασκήσουν όλα τα άλλα επαγγέλματα που δεν προϋποθέτουν πανεπιστημιακή εκπαίδευση. Δηλαδή με το 25% θα πρέπει να καλύψουμε τις ανάγκες των αγροτών, να έχουμε από αυτούς έναν αριθμό βοσκών, κτηνοτρόφων, να έχουμε έναν αριθμό αλλιέων, να καλύψουμε τις ανάγκες σε βιομηχανικούς εργάτες, τις ανάγκες σε οικοδομικά επαγγέλματα, σε οδοκαθαριστές, σε οδηγούς και ούτω καθεξής. Αν μου έλεγε κάποιος ότι το αντίστροφο θα πρέπει να συμβεί, θα έλεγα ότι είναι κοντά στην πραγματικότητα. Δηλαδή χρειαζόμαστε 25% φερρυπίν επαγγελματίες με ανώτατη εκπαίδευση και με άσκηση επαγγέλματος συναφές προς τις σπουδές και ένα 75% για όλες τις άλλες ανάγκες. Ποιο είναι το αποτέλεσμα αυτού του πολύ σημαντικού θέματος που προέκυψε? Ακούσαμε πρόσφατα τον Πρωθυπουργό της χώρας να λέει ότι έχουμε μια εξαιρετική νεολαία. Το 50% περίπου της νεολαίας μας είναι πτυχιούχοι ανωτάτων σχολών. Έχει απόλυτο δίκιο. Περίπου 50% είναι ανώτατες. Έχουν πάρει ανώτατη παιδεία. Πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Παρέλειψε όμως ο Πρωθυπουργός για να προχωρήσει στη συνέχεια και να μας πει ποια είναι τα μειονεκτήματα του να έχουμε κάθε χρόνο τόσο μεγάλο αριθμό υποψηφίων οι οποίοι να εισέρχονται στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Θα μνημονεύσω μερικά από αυτά.
Πρώτο μειονέκτημα. Χαμηλό επίπεδο πολλών εκ των εισαγωμένων στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Για το 2016, με βάση τα δημοσιοποιηθέντα στοιχεία, αν κανένας έχει αμφιβολία, το δημοσίευμα μη διαψευστέν, το έχω εδώ. Με 1,5 πέρασε υποψήφιος σε ΤΕΗ, με 5 ως μικρότερη βαθμολογία σε πανεπιστημιακή σχολή. Δηλαδή, ακραία περίπτωση, να την πω αγραμματοσύνης. Αν το θέλετε πέστε το αγραμματοσύνη. Θα πω εγώ χαμηλής επίδοσης άνθρωπος που δεν θα μπορέσει να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις σπουδών τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Δεύτερο μειονέκτημα. Πολλοί εκ των αποφύτων ΑΕΗ θα μείνουν άνεργοι για μεγάλο χρονικό διάστημα, διότι οι παραγόμενοι σε όλα πλέον τα επαγγέλματα είναι περισσότεροι από αυτούς που απαιτεί η ελληνική αγορά εργασίας. Άλλο μειονέκτημα. Πολλοί πτυχιούχοι ΑΕΗ θα αναγκαστούν να ασκήσουν στη συνέχεια επάγγελμα πολύ διαφορετικότερο από αυτό για το οποίο έχουν ήδη προετοιμαστεί, εκπαιδευτεί, ξοδεύτηκαν οι οικογένειές τους κλπ. Προχθές βρήκα μια κοπέλα σε ένα ταξί, οδηγός ταξί, η οποία μου είπε ότι είναι πτυχιούχος αρχιτεκτονικής και ότι αναγκάστηκε να ασκήσει το επάγγελμα της οδηγού ταξί. Άλλο μειονέκτημα. Πολλοί εκ των πτυχιούχων θα αναζητήσουν επαγγελματική αποκατάσταση στην αλλοδαπή. Αυτή η τεράστια διαρροή νέων και μάλιστα υψηλού επίπεδου, διότι το έντονα ανταγωνιστικό περιβάλλον που έχει η Γερμανία, όπου πάνε οι περισσότεροι των πτυχιούχων μας, η Αγγλία ή και η Σουηδία, δεν μπορούν να σταθούν πτυχιούχοι χαμηλών επιδόσεων και μη ανταγωνιστικοί. Φεύγει λοιπόν ότι το καλύτερο παράγουμε στο χώρο των πανεπιστημίων μας προς την αλλοδαπή, προκειμένου να εξασφαλίσει επαγγελματική απασχόληση αμέσως μετά τις σπουδές και με ικανοποιητικές απολαβές. Και μάλιστα εδώ πρέπει να επισημάνω ότι εγώ, Έλληνας φορολογούμενος και εσείς, πληρώσαμε πάρα πολλά για να τον φέρουμε στο επίπεδο ώστε να καταστεί πτυχιούχος και παραγωγικός. Και τον παίρνει η Άγγελα Μέρκελ ή η Τερέζα Μέη, κυρία Εφταξά, χωρίς να εξοδέψει τίποτα και τον εκμεταλλεύεται. Και εγώ και εσείς που πληρώσαμε για να το φτιάξουμε παραγωγικών και μάλιστα σε υψηλού επίπεδο σπουδές, δεν απολαμβάνουμε τίποτα από το συγκεκριμένο νέο. Άλλο μειονέκτημα. Πολλά προσοδοφόρα επαγγέλματα του ελλαδικού χώρου μένουν κενά, διότι όπως είπαμε το 75 περίπου % των νέων μας κατευθύνεται σε επαγγέλματα που προϋποθέτουν πανεπιστημιακές σχολές. Ένα απτό παράδειγμα, ψάξτε σήμερα και βρέστε στην Ελλάδα έναν σοφαντζή ηλικίας κάτω των 50 ετών. Εγώ, επειδή πρόσφατα αντιμετώπισα τέτοιο θέμα, δεν μπόρεσα να βρω. Αφήνοντας δε κενά τέτοια επαγγέλματα, αμέσως δημιουργούμε προϋποθέσεις για να έχουμε προσέλευση αλλοδαπών στην Ελλάδα. Κάποιοι μιλούν για αφελινισμό. Είναι ακραία η άποψη. Μήπως όμως ενισχύουμε κατά αυτόν τον τρόπο, σίγουρα ενισχύουμε την έλευση ξένων στην Ελλάδα. Και θα πω και κάτι άλλο. Είδατε κανέναν από τους Αλβανούς που τελικά μείναν μετά την κρίση στην Ελλάδα να είναι σήμερα άνεργος? Στην Ελλάδα άνεργος. Θα σας πω ότι δεν έχουμε δει κανέναν. Μάλιστα στην Χαλκιδική εκεί κάποιος γνωστός Αλβανός μου λέει τα καλοκαίρια η σύζυγος κάνει και 2 μεροκάματα, λέει. Εργάζεται σε σπίτια, κάνει καθαριότητες. Λέει για να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε κλπ. 2 μεροκάματα. Όταν η χώρα, οι Έλληνες, οι γηγενείς αντιμετωπίζουν ανεργία 23%, αντιλαμβανόμαστε πόσο σημαντικό είναι αυτό το μειονέκτημα. Και τελευταίο μειονέκτημα, ο Έλληνας φορολογούμενος επιβαρύνεται με τα έξοδα σπουδών και δημιουργίας ανθρώπινου δυναμικού, για το οποίο δεν θα μπορέσει να εκμεταλλευτεί. Είτε γιατί θα φύγει στην αλλοδαπή, είτε γιατί θα ασκήσει άλλο επάγγελμα από αυτό για το οποίο σπούδασε, είτε τέλος γιατί θα μείνει για μεγάλο χρονικό διάστημα άνεργος. Οι προτάσεις μας για αυτό το πρόβλημα. Προσδιορισμός του αριθμού των επιστημόνων που χρειαζόμαστε σε χώρα, δηλαδή τον αριθμό των πτυχιούχων, και ο οποίος αριθμός μπορεί εύκολα να προσδιοριστεί λαμβάνοντας υπόψη τις εκάστοτε απαιτήσεις της αγοράς εργασίας. Έχει μια σταθερή βάση η αγορά εργασίας. Μπορούμε να το προσδιορίσουμε αυτό. Στη συνέχεια, εισαγωγή κάθε χρόνο στην τριτοβάθμια εκπαίδευση όσων καθορίστηκε ότι χρειάζεται η ελληνική αγορά εργασίας, συν επιπλέον ένα 10%.
Γιατί ξέρουμε ότι κάποιοι στον δρόμο θα σκοντάψουν, είτε θα μεταπέσουν σε αιώνιους φοιτητές, είτε θα σταματήσουν τις σπουδές. Και πάντως όσοι θα πετύχουν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση θα έχουν πιάσει τη βάση. Κάτω από 10 δηλαδή δεν θα ξαναπεράσει την πόρτα ανωτά του εκπαιδευτικού ιδρύματος νέος. Άλλη πρόταση. Να μείνεις μετά την αναθεώρηση του άρθρου 16 του Συντάγματος να ανοίξουν τα ιδιωτικά πανεπιστήμια στην Ελλάδα, έτσι ώστε εμείς οι γονείς οι οποίοι σπρώξαμε τα παιδιά μας προς την τριτοβάθμια, να επιδιώξουν όσο γίνεται νωρίτερα και όσο γίνεται σε μεγαλύτερο βαθμό να εισαχθούν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, εγκαταλείποντας άλλα παραδοσιακά και προσοδοφόρα επαγγέλματα, εάν συνεχίσουμε να έχουμε την ίδια νοοτροπία παρά τα μειονεκτήματα που βλέπουμε σήμερα και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι πτυχιούχοι, να πληρώσουμε από την τσέπη μας σε ιδιωτικά πανεπιστήμια και να πάνε τα παιδιά μας εκεί να σπουδάσουν. Αλλά ο μέσος Έλληνας πολίτης θα πληρώνει μόνον για τόσους πτυχιούχους ανωτάτων σχολών όσους περίπου χρειάζεται, συν ένα ακόμη μικρό ποσοστό 10%. Τέλος, η εισαγωγή του θεσμού των εξετάσεων για τη μετάβαση των νέων μας από το γυμνάσιο προς το λύκειο, έτσι ώστε εκεί που τελειώνει η υποχρεωτική εκπαίδευση να έχουμε, όπως συμβαίνει σε πολλές κυρίως ευρωπαϊκές χώρες, διαρροή νέων προς άλλα επαγγέλματα. Όσοι δεν θα μπορούν να πετύχουν στο λύκειο να προσανατολιστούν προς άλλα επαγγέλματα. Η κοινωνία μας χρειάζεται και αγρότες, χρειάζεται και κτηνοτρόφους και αλληλείς και οικοδομικούς εργάτες κλπ. Να αρχίσουν έγκαιρα να κατευθύνονται προς τα εκεί, να αποκτούν τα απαραίτητα εφόδια και να γίνουν σε αυτούς τους τομείς παραγωγικοί. Πάντως, ο υποφαινόμενος και οι άλλοι της ηλικίας μου δώσαμε εξετάσεις όταν φύγαμε από το δημοτικό να πάμε στο γυμνάσιο. Και στη συνέχεια όταν φύγαμε από την τρίτη γυμνασίου, εγώ είμαι του εξαταξίου γυμνασίου, για να πάω στο λύκειο, που εσήμενε ότι έμπαιναν σκαλοπάτια μέσα, δεν περνούσαν όλοι στην επόμενη βαθμίδα και αναπόφευκτα γεμίσαμε και από αγρότες ή τουλάχιστον όσους θέλαμε και από βιομηχανικούς εργάτες και προσωπικό να κάνει το αξιοπρεπέστατο επάγγελμα του οδοκαθαριστή που ανοίξει τα ανθυγιεινά επαγγέλματα και έχει τις πρόσθετες απολαβές, την έγκαιρη συνταξιοδότηση κλπ. Να μην υποτιμήσουμε κανέναν. Ανάγκη λοιπόν ριζικών μεταβολών. Είχα όμως και ένα τρίτο θέμα. Αφού λέτε εσείς όχι, θα μείνω εκεί. Ευχαριστούμε θερμότατα. Σας ευχαριστώ και εγώ. Λοιπόν, ήθελα να ευχαριστήσω θερμότατα τον στρατηγό για την πολύ ωραία εισήγηση. Σχόλια είπαμε ότι θα μπορούσαμε να κάνουμε στο τέλος της ημερίδας. Όποιος θέλει μπορεί να γράψει τι θέλει και να το σχολιάσουμε στο τέλος, να το συζητήσουμε. Να παρακαλέσω τον δεύτερο μιλητή, τον κύριο Νατσιό, ο οποίος θα μιλήσει για τα διδακτικά εγχειρίδια της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Ο κύριος Νατσιός που είναι, έρχεται. Ο κύριος Νατσιός είναι να μιλήσει για 20 λεπτά. Ωραία. Ήθελα να πω για τον κύριο Νατσιό δύο λέξεις για το βιογραφικό του. Γεννήθηκε στο Μοσχοχώρι Πιερίας, είναι πτυχιούχος της Παιδαγωγικής Ακαδημίας Θεσσαλονίκης και της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, υπηρετεί ως μάθημος δάσκαλος σε σχολεία του Κιλκής, αρθογραφεί ανελιπώς εδώ και 20 χρόνια σε εφημερίδες του Κιλκής, της Καθερίδης και σε διάφορα πανελλαδικά περιοδικά του έντυπου και ηλεκτρονικού τύπου. Ταυτόχρονα επιμελείται και παρουσιάζει την εκπομπή Γράμματα Σπουδάματα στο τηλεοπτικό κανάλι 4Ε, το οποίο σήμερα είναι εδώ και αφιλοκερδός ετοιμάζει να μας δώσει ηχογραφημένη όλη την εκδήλωση. Έχει εκδώσει και να τη μεταδώσει κιόλας. Και ευχαριστούμε θερμότατα από καρδιάς. Έχει εκδώσει ο κύριος Νατσιός 6 βιβλία που πραγματεύονται θέματα παιδείας. Υποθέτω ότι τα έχει φέρει μαζί του εδώ. Όχι, και όχι, δεν είναι αυτά. Τα σχολικά. Τα σχολικά. Ωραία. Ευχαριστώ θερμότατα. Έχετε 15 με 20 λεπτά, κύριε Νατσιέ. Ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση και εσάς γιατρέ και τον κύριο Καρακοστάνογλου. Σεβαστοί πατέρες, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Συμφωνώ απολύτως με τον στρατηγό στις καταργήσεις που συνέβησαν. Να πω επιπροσθέτως, καταργήθηκε
κάποτε είχαμε ένα μάθημα φιλοκαλίας στο σχολείο, το λέγαμε καλλιγραφία. Καταργήθηκε η ορθογραφία. Τώρα τα πρωινά δεν γράφουμε ορθογραφία στις σχολικές αίθουσες. Θυμάστε και εκείνα τα συνθήματα κάτω τα κόκκινα γραπτά. Δεν επιτρέπεται να διορθώσουμε τα ορθογραφικά λάθη των μαθητών μας. Όσον ούπο θα καταργηθούν και οι παρελάσεις ή οι πρωινές προσευχές, αν δεν υπάρξει στεναρή αντίδραση. Θα ξεκινήσω με ένα κείμενο του Διονυσίου Σολομού, του εθνικού μας ποιητή. Το 1842 έστειλε ένα γράμμα στον Γιώργιο Τερτσέτη, ο γνωστός δικαστικός, ο οποίος έγραψε και τα απομνημονεύματα του Κολοκοτρώνη. Και μάλιστα το έστειλε την ημέρα του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου. Είναι 21 χρόνια που σήμερα η Ελλάδα έσπασε τις αλυσίδες. Η ημέρα αυτή του Ευαγγελισμού είναι μέρα για χαρά και δάκρυα. Χαρά για τα μελούμενα, δάκρυα για τη σκλαβιά την περασμένη. Και για το σήμερα τι να πω, η διαφθορά είναι τόσο γενική και έχει ρίζες τόσες βαθιές που σε κάνει να σαστίζεις. Μόνο όταν τα αίτια της διαφθοράς εξολοθρευτούν πέρα για πέρα, θα μπορέσουμε να έχουμε μια ηθική αναγέννηση. Τότε το μέλλον μας θα είναι μεγάλο, όταν όλα στηριχτούν στην ηθική, όταν θριαμβεύσει η δικαιοσύνη, όταν τα γράμματα καλλιεργηθούν όχι για μάταιη επίδειξη, παρά για όφελος του λαού, που έχει ανάγκη από παιδεία και απομόρφωση εθνική. Τότε θα έχουμε, ή μάλλον θα έχουν τα παιδιά μας, μια ηθική αναγέννηση και το μέλλον της πατρίδας μας θα είναι μεγάλο. Διαβάζω ένα δεύτερο κείμενο. Το 1984 το ησύχαιο και ταπεινό Άγιον Όρος εξέδωσε ένα βιβλίο με τίτλο «Το Άγιον Όρος και η παιδεία του γένους» και αποσπώ ένα κομμάτι. Λένε οι Αγιορείτες πατέρες, από πολλά χρόνια τώρα γίνεται συστηματική προσπάθεια διαρκώς αυξανωμένη να πολεμηθεί η πίστης, να βγει από τα ελληνικά σχολεία ο Χριστός, να διαστρεβλωθεί η ιστορία μας, να ευτελιστεί η σημασία των μεγάλων εορτών του Χριστουγέννου και του Πάσχα που τόσο ζει ο λαός μας, να πάψει η Ορθόδοξος Εκκλησία να είναι η ψυχή του γένους μας, να καταντήσουν τα παιδιά μας εύκολη λία κάθε νοητού ή φανερού θηρίου. Και ένα τρίτο κείμενο είναι από το λόγο του 1838 που εκφώνησε ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης στην Πνίκα. Ένα, θα έλεγα, ιδρυτικό κείμενο. Παιδιά μου, έλεγε, να μην έχετε πολυτέλεια, να μην πηγαίνετε στους καφενέδες και στα μπιλιάρδα, να δοθείτε στα σπουδά σας και καλύτερα να κοπιάσετε ο λίγων 2 και 3 χρόνους και να ζήσετε ελεύθεροι στο επίλοιπο της ζωής σας, παρά να περάσετε 4-5 χρόνους στην νεότητά σας και να μείνετε αγράμματοι. Να σκλαβωθείτε στα γράμματά σας, να ακούετε τα συμβουλά των διδασκάλων και των γεροντοτέρων και κατά την παροιμία μύρια ήξευρε και 1000 μάθαινε. Η προκοπή σας και η μάθησή σας θα είναι πολύ σημαντικά που λέει ο Κολοκοτρώνης, να μην γίνει σκεπάρνη μόνο για το άτομό σας, αλλά να κοιτάζει το καλό της κοινότητος και μέσα στο καλό αυτό ευρίσκεται και το δικό σας. Με τα τελευταία του αυτά λόγια, ο αγράμματος αλλά βαθιά μορφωμένος γέρος του Μοριά επαναλαμβάνει το Θουκυδίδη, ο οποίος στο Β60 έλεγε «Καλός μεν γάρ φερόμενος ανήρτα καθεαυτόν, διαφυρωμένης πατρίδος, ουδέν ίσον ξυναπόλυτε, κακοτυχόν δεν ευτυχούσι πολλό μάλλον διασώζεται». Μεταφράζει ο Ελευθέριος Βενιζέλος, εκεί την εποχή οι πολιτικοί, οι πρωθυπουργοί ήξεραν γράμματα και δεν μπέρδευαν για παράδειγμα τη Μυτιλήνη με τη Λέσβο. Γράφει λοιπόν ο Βενιζέλος, διότι ο άνθρωπος που ευδοκιμεί στα ιδιωτικά του υποθέσεις, εάν η πατρίς του καταστραφεί, χάνεται και αυτός μαζί της, ενώ είναι πολύ πιθανόν ότι θα σωθεί εάν κακοτυχεί μεν ο ίδιος, η πατρίς του όμως ευτυχεί. Άστα έχουν αυτά υπόψη μερικοί χρυσοκάνθαρες με κλεπτοκατσικάδικο ήθος σήμερα. Και τα τρία αυτά τιμαλφή κείμενα που παρέθεσα, τζιβαϊρικά πολιτήμητα που μας παρέδωσαν σοφοί ήρωες και άγιοι του γένους μας, αναδεικνύουν τη σπουδαιότητα της αγωγής, της παιδείας με αξίες που πρέπει να λαμβάνει ο άνθρωπος στην παιδική ηλικία. Ας έχουμε υπόψη ότι οι λέξεις αγωγή και αξία είναι ομόριζες, παράγονται από το ρήμα άγω, τον μέλλοντα που κάνει άξο, άρα η αγωγή πρέπει να οδηγεί σε αξίες. Τι είναι όμως παιδεία? Χρησιμοποιώ έναν ορισμό του αρχαίου φιλόσοφου Δημόκριτου. Έλεγε «Παιδεία εστίν ούτιν ιδρύαν πληρώσε, αλλά ανάψε αυτήν». Η παιδεία δεν είναι το γέμισμα ενός άδειου δοχείου, ο εγκέφαλος θα έλεγα του παιδιού, πολλές φορές είναι σκόρκες πληροφορίες, αλλά είναι άναμα ψυχής. Ο άνθρωπος δεν είναι μόνο σώμα, δεν είναι μόνο εγκέφαλος, είναι και ψυχή και δεν τρέφουμε την ψυχή των παιδιών μας, γι' αυτό έχουμε αυτές τις ανισορροπίες. Σας θυμίζω ότι πάντοτε η παιδεία μας συνδεόταν με το φως,
Οι δάσκαλοι του γένους ονομαζόταν φωτιστές του γένους. Το σχολείο φωτίζει τους ανθρώπους, έλεγε ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Το σχολείο όμως σήμερα δεν φωτίζει. Σκοτίζει μάλλον, και σκοτάδι πολύ επικάθισε στις ψυχές των παιδιών, γι' αυτό και το πετροβολούν πολλές φορές. Όταν ένας νέος σπάζει μια βιτρίνα ή ένα τζάμι σχολείου, είχα διαβάσει κάτι ωραίο, αναγκάζει τα αντικείμενα να του απαντήσουν και να το χειροκροτήσουν, μιας και οι πάντες τον αγνοούν ή τον περιφρονούν. Αυτό βιώνουν σήμερα πολλά παιδιά στο σχολείο. Αισθάνονται ανύπαρκτα. Και ερχόμαστε εμείς και τους λέμε με έπαρση, μα εμείς στα χρόνια σας είχαμε αξίες. Και μας απαντάνε βέβαια, και τι τις κάνατε. Βαζώσαμε τη συνείδησή μας και περνούσαμε καλά, ή περνάμε ακόμη καλά. Ο λόγος του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού, αγαπητοί μου, είναι αδυσόπιτος. Είναι μια μιλιά και κάνει ξινά μήλα. Εμείς τώρα τι πρέπει να κατηγορήσουμε, τα μήλα ή τη μιλιά? Τη μιλιά. Λοιπόν, κάπνετε καλά εσείς οι γονείς και οι δάσκαλοι, συμπληρώνω, όπου είστε η μιλιά, να γίνονται και τα μήλα γλυκά. Εγκάρ του καρπού το δέντρο γινώσκεται. Τώρα είμαστε σε κρίση. Και για να φτάσουμε στο σάπισμα αυτό, στην κρίση αυτή των καρπών, έπρεπε να πληγούν πρώτα κέρια οι γονείς, μετά οι δάσκαλοι και τελευταία μέσω των βιβλίων και μαθητές. Και αυτό γιατί η λεγόμενη παγκοσμιοποίηση, που είναι το καλλιτεχνικό όνομα του μυστηρίου της ανομίας, δοκίμασε τις δυνάμεις της πρώτα εδώ στην Ελλάδα, στην έπαρξη της σοφίας και στο προπύργιο της Ορθοδοξίας. Και το κακό ξεκίνησε κατ' εμέ επί δικτακτορίας. Γιατί συνθήματα όπως πατρίς, θρησκεία, οικογένεια ή Ελλάς Ελλήνων χριστιανών σημαίνουν ότι μετατρέπει σε ιδεολειψίες αξίες εδραίες και τιμαρφείς, τις οποίες βίνει ο λαός μας για αιώνες. Ο Σεφέρης με λίγους στίχους συνόψισε το κακό. Ελλάς πυρ, Ελλήνων πυρ, χριστιανών πυρ. 3 λέξεις νεκρές. Γιατί τις σκοτώσατε? Είχαμε το Πολυτεχνείο. Ήταν αναλαμπή όντως εις νιώτης. Χωρίς κουκούλες εκείνα τα παιδιά, μόνο οι δοσύλλογοι, οι δήμοι, οι προδότες και οι σημερινοί, με συγχωρείτε για τη λέξη, κουκουλοφλόροι των εξαρχείων, αυτοί μόνο φορούν κουκούλες. Κλώνησαν λοιπόν εκείνα τα παιδιά το καθεστώς, το οποίο έπεσε εν μέσω τραγωδίας, της τραγωδίας της Κύπρου. Ήρθε η μεταπολίτευση. Ρητίδες εμφανίζονται στο λαό. Τον γέμισαν ενοχές επειδή ανέχτηκε τους Απριλιανούς. Επέπεσαν και πάνω του οι δίθεν προοδευτικοί, οι οποίοι βρήκαν μια ουρανόπεπτη δικαιολογία να διαπομπεύσουν τις ριζιμιές αξίες του γένους και της πατρίδας μας, την πίστη και την οικογένεια. Όποιος τις επικαλούνταν αυτές τις αξίες, ακόμη και σήμερα θεωρείται περίπου εθνικιστής. Άνοιξε άβυσσος κάτω από τα πόδια μας. Χάσαμε την ταυτότητά μας, φορέσαμε προσωπείο και γίναμε μασκαράδες. Ο Έλληνας, ο Ρωμιός, ο Γρεκός, όλα δικά μας είναι, υποκορίστηκε και έγινε Γρεκύλος. Νόμισε ο δυστυχής πως αν παραμείνει Έλληνας, όπως τον έμαθαν οι πατεράδες του, θα μείνει πίσω, θα είναι συντηρητικός. Έκοψε δρόμο, έχασε τον προσανατολισμό του, βρέθηκε στον κρεμό, τον έφαγε η πρόοδος. Ήψωσε σε εθνικό ιδεώδες έναν πολιτισμό, τον δυτικό, διαφορετικό από πολλές απόψεις από το δικό του, μόνο και μόνο επειδή ήταν υλικά υπέρτερος. Εδώ και τώρα άρχισε η λεγόμενη αλλαγή, ο εξευρωπαϊσμός του. Ξεπούλησε τιμημένα πρωτοτόκια αντί πινακίου φακής σάπιας και μουκλιασμένης. Και η αλλαγή δεν άλλαξε μόνο τα παιδιά της αλλαγής. Ο κοινωνικός μετασχηματισμός ήταν ολικός και δομικός. Από αριστοκράτης, όπως λέει ο Ελίτης, ξέπεσε στην τάξη των λακέδων. Και αυτός ο ξεπεσμός ονομάστηκε ευημερία. Ρίχτηκε με μανία στη ζήτησή της, διαβρώνοντας τις εσωτερικές του δυνάμεις. Ο στόχος του, ο εύκολος και ο άκοπος πλουτισμός. Η λαϊκή θυμοσοφία συνόψισε ευθύβολα την περιραίουσα σκυβαλοκρατία. Τα λίγα βγαίνουν με κόπο, τα πολλά με κόλπο. Πάχινε το σώμα του, φτώχινε η ψυχή του. Άλλαξε δυστυχώς και τον τρόπο ανατροφής των παιδιών του. Αναθρέφει μοσχανοθρεμένους μοναχογιούς και μοναχοκόρες, παρέχοντάς τους άφθονα υλικά αγαθά, γιατί δεν μπορούσε να τους προσφέρει το φυσικό λείπασμα της ανατροφής των παιδιών, την αγάπη. Γιατί όσο πλεονάζει στο πλούτο, το σούτο ελείπει αγάπη κατά το Μέγα Βασίλειο. Λησμόνησε ο Ρωμιός το ευλογημένο όχι. Φοβήθηκε μην τον πούν οπισθοδρομικό. Έτρεμε, όπως προείπαμε, και τις λιδωρίες των κατ' επάγγελμα προοδευτικών. Προσθέστε εδώ και την εξηλιθίωση μέσω της τηλεόρασης. Έχει υπολογιστεί ότι στην Αμερική ένα εύστοχο ρητό λέει: αν θες να δεις την Ελλάδα του μέλλοντος, επισκέψου τη σημερινή Αμερική. Ένα παιδί βλέπει μέχρι τα 18 του με διάφορες μορφές περί τους 80 με 100.000 φόνους. Αλλά παιδεία, να το πω και αυτό, θα πει κυρίως γλώσσα.
Και η ελληνική γλώσσα, αγαπητοί μου, είναι πρώτα δουλειά της μάνας. Οι μαστοί της είναι 3. Οι 2 για το γάλα και ο 3ος, ο μαστός πολύτιμος αυτός, είναι το στόμα της, η λαλιά της, η γνήσια και άδολη πηγή της γλώσσας. Είναι μεγάλη η ευθύνη της μητέρας. Σειρά μετά έχει ο δάσκαλος. Καταστρέψαμε το δάσκαλο ως θεμέλιο και ψυχή του σχολείου για να το μεταβάλουμε σε συνδικαλιστή και φροντιστή, σε πρότυπο πολλές φορές ιδιοτέλειας και διαφορίας και σε πενταροκυνηγό που ξέρει απλώς να έχει διεκδικήσει. Ας καταλάβουμε πως καλό είναι το σχολείο με αφοσιωμένους δασκάλους. Ο Παλαμάς με 3 λέξεις μας έδωσε τον ορισμό του σχολείου. Σχολείων ίσον δάσκαλους. Και όχι πρώτα ο μαθητής, όπως λέει ένα τρέχον εφιολόγημα του Υπουργείου Παιδείας. Καλόν το διδασκάλων καλοί και μαθητέ γίγνονται και κατά τον Άγιο Γρηγόριο το Θεολόγο. Σειρά είχαν τα βιβλία για να γίνει και ζημιά στους μαθητές μας. Το 2006 εισήλθαν στην εκπαίδευση τα νέα βιβλία. Τότε είχε παρισφρήσει, αν θυμάστε, και εκείνο το βιβλίο ιστορίας, το κουρελούργημα όπως ονομάστηκε της κυρίας Ρεπούση, το οποίο μιλούσε για συνοστισμούς και άλλα τεινά, αλλά ευτυχώς πήγε εκεί που του άξιζε. Αλλά έμειναν όμως το απειρόβλητο, αγαπητοί μου, τα βιβλία γλώσσας που είναι τα σημαντικότερα στο δημοτικό σχολείο, τα αναγνωστικά όπως τα λέγαμε παλιά, και τα λέγαμε αναγνωστικά όχι γιατί μας μάθαιναν μόνο ανάγνωση και γραφή. Η ανάγνωση και η γραφή τελειώνει στην πρώτη δημοτικού, αλλά διότι με τα βιβλία αυτά γινόταν ανάγνωση του πολιτισμού μας. Εμπεριείχαν τα βιβλία εκείνα τα ωραία, τα καλογραμμένα εκείνα βιβλία, τα αναγνωστικά, τα σημερινά γλώσσας, πληροφορίες για την ιστορία, για τη γεωγραφία του τόπου μας, λαογραφικές παραπομπές. Ήταν με έναν λόγο, θα πω μία λέξη η οποία σήμερα έχει ποινικοποιηθεί τρόπον τεινά, βιβλία πατριδογνωσίας. Τα σημερινά βιβλία γλώσσας, να πω 2-3 πληροφορίες, υπάρχει στα βιβλία αυτά αφαίρεση του λογοτεχνικού κειμένου κατά 60%, ενώ δηλαδή τα κείμενα εκπροσωπούνται οι συγγραφείς κατά 40%, ενώ το υπόλοιπο, με συγχωρείτε, 60% περιέχει συνταγές μαγειρικής, οδηγίες χρήσης καφετιέρας, παραπομπές σε ιστοσελίδες, κείμενα ανούσια. Λείπουν οι μεγάλοι συγγραφείς, όπως είναι ο Κάρβος, ο Πολέμης και ποιητές, ο Δροσίνης, και εμπεριέχονται άσημοι και άσχετοι. Θα κάνω 2-3 αναφορές, ψήγματα μόνο. Αυτό εδώ το βιβλίο λέγεται ανθολόγιο. Κάθε 2 τάξεις του δημοτικού έχουμε από ένα ανθολόγιο. Το λέει και η λέξη, ανθολογούνταν όλοι οι σημαντικοί Έλληνες συγγραφείς και λογοτέχνες και ποιητές. Στην πρώτη δημοτικού, που είναι η σημαντικότερη τάξη όλων των βαθμίδων, θυμάμαι ο Άγιος Γέροντας Παΐσιος, αυτή η μεγάλη μορφή, έλεγε το εξής: όσοι δάσκαλοι έχετε αναφορά στην πίστη και στην πατρίδα, να παίρνετε πρώτη δημοτικού, γιατί οι γνώσεις στην ηλικία αυτή εντυπώνονται ανεξίτηλα και διαβίου. Το πρώτο κείμενο που συναντούσε, αγαπητοί μου, ο μαθητής ήταν μία προσευχή. Πέφτω κάνω το σταυρό μου και Άγιο έχω στο πλευρό μου. Δούλος του Θεού λογιούμε και κανένα δεν φοβούμε. Και από κάτω είχε το περίφημο φεγγαράκι μου λαμπρό. Της παραπομπή ευθέως στην περίοδο της τουρκοκρατίας και στην προσφορά της Εκκλησίας στη διάσωση του γένους μας, την οποία Εκκλησία ο ιστορικός Σπυρίδων Ζαμπέλιος, κι ας μην τους αρέσει καθόλου μερικούς, την ονόμασε και ισχύει και σήμερα Ελληνοσώτηρα. Το σημερινό βιβλίο, το ανθολόγιο πρώτης δημοτικού, το κείμενο με το οποίο υποδεχόμαστε, θα έλεγα, τα παιδιά, είναι αυτό που τιτλοφορείται η πρώτη μέρα στο σχολείο. Διαβάζω, τα έφερα μαζί, όποιος αμφισβητεί μπορεί να τα δει. Λέει το εξής: η δασκάλα μας ήταν η κυρία Μεταξά, διηγείται ένα παιδί. Ήθελε να τη φωνάζουμε Γεωργία και κυρίως όχι δασκάλα. Δεν είναι δυνατόν να πω εγώ τη Δευτέρα το πρωί στους 26 μαθητές που έχω στο Κιλκί στην 6η Δημοτικού και να τους πω καλημέρα παιδιά και να μου πούν καλό στο Δημήτρη. Αυτή η οικειότητα, ξέρουμε, είναι η μητέρα της περιφρόνησης. Και με τι θέλετε να αρχίσουμε, ρωτάει η κυρία μας, και ο Κωστής ο μαθητής σηκώνει το χέρι και λέει: με την τουαλέτα, κυρία. Αυτό είναι Δευτέρα Δημοτικού βιβλίο. Έχει έναν εξαιρετικό ορισμό για την πατρίδα μας. Καλείται ο μαθητής να συμπληρώσει το εξής: νοστιμίζει το σέλινο τη φασολάδα και στη μέση 2 λάμδα φοράει η πατρίδα μας η Ελλάδα. Αυτό είναι τρίτης Δημοτικού βιβλίο. Σας διαβάζω την ενότητα που είναι αφιερωμένη στην 28η Οκτωβρίου. Έχει 3 μόλις σειρές από το ημερολόγιο της Ροζίνας, μιας 10χρονης Εβραιοπούλας από τη Θεσσαλονίκη,
Και γράφει το εξής. Μόνο αυτό διαβάζουν τα παιδιά της Τρίτης Δημοτικού. Τη Δευτέρα 28 Οκτωβρίου δεν πήγαμε σχολείο, 1940. Είχε κηρυχτεί ο Ελληνοϊταλικός πόλεμος. Αναστατωμένα ήμασταν εμείς τα παιδιά. Οι Ιταλοί βομβάρδισαν τη Θεσσαλονίκη. Στο μαγαζί του πατέρα μου γίνηκαν πολλές καταστροφές. Τίποτα άλλο. Από κάτω παραπέμψω στο 41, στην κατοχή κλπ. Και αν νομίζετε ότι είναι υπερβολικό αυτό, πάω στην 5η Δημοτικού στην ενότητα για την 28η Οκτωβρίου, το κείμενο με το οποίο θα διδαχθούν τα παιδιά, γιατί δεν ξέρουν τα παιδιά, δεν γνωρίζουν. Τιτροφορείται το κείμενο λοιπόν στο βιβλίο γλώσσας. Η Ιταλία μας κήρυξε τον πόλεμο και υπότιτλος και εμείς πήγαμε στο υπόγειο και κρυφτήκαμε. Είναι ντροπή που δεχόμαστε και μέσα στην εκπαίδευση να διδάσκονται τέτοια ψέματα που μας προσβάλλουν ως λαό. Ακούστε κι άλλο διάλογο μέσα στο υπόγειο μεταξύ πατέρα και γιου. Πατέρα στο γιο. Άκη, σήμερα θα γίνεις άντρας. Απάντηση. Εγώ τότε φοβήθηκα πάρα πολύ γιατί δεν ήθελα να γίνω σήμερα άντρας. Και υπονοούμενα απρεπή για παιδιά 10χρονα. Τετάρτη Δημοτικού έχει ένα κείμενο αφιέρωμα στον Άη Βασίλη με τίτλο «Η Μπουγάδα του Άη Βασίλη». Του φιλανθρωπότατου και ασκητικότατου Αγίου της Εκκλησίας μας. Προσέξτε κείμενο. Βγαίνει στην αυλή ο Άη Βασίλης να απλώσει την πουγάδα του, πρώτα κρεμάει τις κάλτσες του, τη φανέλα του, το μακρύ του, το σόβρακο, το σκούφο του, το πουκάμισό του και τελευταία κλπ. Είναι αυτές λέξεις και φράσεις αρμόδιες για τον μεγάλο Άγιο της Εκκλησίας μας. Δεν υπάρχουν κείμενα για τον Μέγα Βασίλειο. Δεν είχε γράψει κάτι εξαιρετικό ο Φώτης Κόντογλου, ένα ωραιότατο κείμενο για τον Γιάννη το Βλογημένο, που το διαβάζαμε και συγκινούμαστε και εμείς οι δάσκαλοι και οι μαθητές μας. Αυτό είναι το αθολόγιο 3η-4ης Δημοτικού. Έχει ένα κείμενο με τίτλο «Τότε που πήγαμε βόλτα τον Επιτάφιο». Ο Επιτάφιος, αγαπητοί μου, δεν πάει βόλτα. Στον Επιτάφιο έχουμε περιφορά και διαβάζω στο τέλος, στον επίλογο του κειμένου, όταν φτάσαμε στην εκκλησία ξανά οι ψάλτες σήκωσαν τον Επιτάφιο ψηλά πάνω από την πόρτα και όλοι εμείς περάσαμε από κάτω να αποσπέζουμε το περνά η μέλισσα. Δεν είναι περνά η μέλισσα ο Επιτάφιος. Η συγκινητικότατη και κατανυκτικότατη ακολουθία της Εκκλησίας μας Μεγάλης Παρασκευής διακομωδείται με αυτόν τον τρόπο μέσω των σχολικών βιβλίων. Στην 5η Δημοτικού το αφιέρωμα για τα Χριστούγεννα, κεντρικό κείμενο, η Φρικαντέλα η μάγισσα που μισούσε τα κάλαντα. Αυτό δεν είναι αντάξιο της νοημοσύνης των παιδιών, είναι για παιδιά του νηπιαγωγείου. Αλλά και πέραν αυτού, τι μας λέει το κείμενο, πήγαν να της πούν τα κάλαντα τα παιδιά την Φρικαντέλα τη μάγισσα και διαβάζω από το βιβλίο, βγήκε στο μπαλκόνι και τους έπηξε τις φωνές και φωνάζει «Σκασμός σκουπιδόπεδα, αν δεν σταματήσετε να λέτε τα κάλαντα θα το μετανιώσετε πολύ πικρά». Η λέξη σκουπιδόπεδα είναι αρμόδια για σχολική τάξη, αγαπητοί μου. Εγώ ποτέ δεν χρησιμοποιώ μέσα στην τάξη τέτοιες λέξεις. Ούτε εσείς πιστεύω στα σπίτια σας. Κι όμως τα σχολικά βιβλία τη φιλοξενούν. Για να μην σπαταλώ το χρόνο, έχει 27 σελίδες στην 6η Δημοτικού που είμαι δάσκαλος φέτος, αφιερωμένες σε συνταγές μαγειρικής. Μακαρόνια με κιμά, έχει λαδερά για τους νηστεύσαντες, όπως είπε και ο στρατηγός. Βλέπετε σελίδες κακέκτυπα διαδικτύου θα έλεγα. Δεν θα βρείτε μέσα, όπως σας είπα, τους μεγάλους συγγραφείς, έχουν προγραφεί όλοι. Δεν μαθαίνει το παιδί, δεν γεύεται την καλή και μεγάλη λογοτεχνία, τους μάστορες του ελληνικού λόγου. Γι' αυτό τα παιδιά δεν μπορούν να εκφραστούν, δεν μπορούν να γράψουν. Και ξέρετε, ψάχνουμε σήμερα τις αιτίες που έχουν αγριέψει τα παιδιά μας. Ένας λόγος είναι ότι θυμάμαι έναν ποιητικό λόγο που έλεγε «Πάρε το χέρι μου, δώσ' μου τις λέξεις σου». Τα παιδιά δεν έχουν λόγο, δεν έχουν λέξεις. Και όταν δεν μπορείς να εκφραστείς, δεν μπορείς να ομιλήσεις, λύνεις τις διαφορές σου με τα χέρια. Και εκνευρίζεται ο άνθρωπος. Πόσες φορές μέσα στις τάξεις ακούμε εμείς οι δάσκαλοι, δεν ξέρω πώς να το πω αυτό, πώς να το πει όταν στα σχολικά βιβλία διδάσκεται συνταγές μαγειρικής. Συνταγές μαγειρικής μπορείς να μάθεις, δεν χρειάζεται να συμπεριληφθεί στα βιβλία γλώσσας με τα οποία μαθαίνεις την ελληνική γλώσσα. Παρόλο που είναι πολύ ενδιαφέρουσα αυτή, 2 λεπτά. 2 λεπτά. Ένα επόμενο κείμενο θα δείξω και τελειώνω. 3 εικόνες, Κοκκινοσκουφίτσα, Μέγας Αλέκανδρος και Καραγιώζης. Και λέει από κάτω, γράψτε μια ιστορία στην οποία πρωταγωνιστούν
ο Μέγας Αλέξανδρος, η Κοκκινοσκουφίτσα και ο Καραγιώζης. Πόση νοσηρή φαντασία χρειάζεται για να συνδυάσει τον Μέγα Αλέξανδρο με την Κοκκινοσκουφίτσα? Και ποιος υποτιμάται με αυτή την άσκηση? Και ένα ακόμη, αυτό που σας έλεγα πριν, οδηγίες χρήσης καφετιέρας. Έχει οδηγίες χρήσης κλιματιστικού. Θα ανεβεί κανένα παιδί πάνω κανένα φορά σε κανένα κλιματιστικό και θα τσακιστεί και θα έχουμε και προβλήματα. Αυτό το κεφάλαιο, αγαπητοί μου, των σχολικών βιβλίων είναι μεγάλο, είναι τρανό, είναι πολύ σπουδαίο, είναι πολύ σημαντικό. Όπως είπα και πριν στην εισαγωγή, ψήγματα μόνο παρουσίασα. Είναι τεράστιο το πρόβλημα. Προσωπικά το λέω και δεν φοβάμαι. Δεν διδάσκω τα σχολικά βιβλία αυτά, τα οποία τα θεωρώ περιοδικά ποικίλης ύλης. Κάνω δικά μου κείμενα των μεγάλων λογοτεχνών. Επιλέγω κείμενα με τα οποία ξεδιψώ τα παιδιά μου εν τη διαχρονία του ελληνικού λόγου και από την αρχαία, τους μύθους του Αισόπου, παράδειγμα, παγκόσμιο ανάγνωσμα. Γιατί να μην τους έχουμε μέσα στα σχολικά μας βιβλία? Και από τους αρχαίους συγγραφείς μπορούν τα παιδιά της 5ης και 6ης να παρακολουθήσουν, και από τους πατέρες της Εκκλησίας και από τα απομνημονεύματα των μεγάλων αγωνιστών και από τους νεότερους μεγάλους ποιητές μέχρι και το Ρίτσο και το Βρετάκο, τον Ελίδη, τον Σεφέρη, Πολέμης, Δροσίνης, Κάλβος. Σας λέω ονόματα τα οποία είναι προγραμμένα από τα σχολικά βιβλία. Δηλαδή, και τελειώνω με λίγα λόγια, σήμερα πρέπει να ξαναγεννήσουμε μέσα στα σχολιά μας το κρυφό σχολείο. Πώς έλεγαν οι προγονείς μας, μη σκιάζεσαι στα σκότη, η λευτεριά σαν της αυγής το φεγγοβόλο αστέρι της νύχτας το ξημέρωμα θα φέρει. Ευχαριστώ πολύ.